Αγαπητοί συγχωριανοί, φίλοι του Συλλόγου, φίλοι Κυψελιώτες, Γαλατσώτες που παρευρίσκονται, θα τους αναφέρομαι ποιοι είναι, εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου, σας καλωσορίζω. Σας εύχομαι σε όλους καλή χρονιά πάνω απ' όλα, με υγεία, ευτυχία σε εσάς, στις οικογένειές σας, στα παιδιά σας και γενικά σε όλο τον κόσμο και στην Ελλάδα μας. Όπα! Παρευρίσκονται σήμερα για την κοπή της πίτας κάποιοι άνθρωποι που έχουμε καλέσει, θα τους αναφέρω, γιατί σήμερα είναι μια μέρα ιστορική, ας πούμε, γιορτάζουμε και τα 50 χρόνια από την ίδρυση της αδελφότητάς μας. Μεταξύ μας είναι ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Ζουμερκιωτών και εκπρόσωπος της Πλατανούσας, ο Χρήστος ο Λαναράς. Είναι ο πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου Άνω Γαλατσίου, ο κύριος Τίμιος Σιδηρόπουλος, ο οποίος είναι εδώ στην περιοχή μας. Και πάνω να τον δούνε, εδώ οι... Έχουμε προσκαλέσει τον Δήμαρχο, ο οποίος για λόγους που θα σας αναφέρω δεν μπόρεσε να παρευρεθεί και μας έστειλε μια επιστολή και λέει προς την αδελφότητα Μονοδικιωτών Ιωαννίνων της Αθήνας: αγαπητοί συμπατριώτες, σας ευχαριστώ θερμά για την πρόσκλησή σας να παραστώ στην κοπή της πρωτοχρονιάτικης πίτας του Συλλόγου σας. Παρά την επιθυμία μου να είμαι κοντά σας, αδυνατό λόγω προγραμματισμένων από καιρό υποχρεώσεών μου. Εύχομαι καλή επιτυχία στην εκδήλωσή σας, οικογενειακή και προσωπική υγεία, ευτυχία και προκοπή σε όλους. Ο Δήμαρχος Βόρειων Τουλάχων, Γιάννης Συντελές. Και επειδή σήμερα στο χωριό μας, ο πολιτιστικός σύλλογος του χωριού μας κόβει και εκείνο την πίτα, συμπτωματική είναι η ημερομηνία, αυτοί το αναβάλαν λόγω κακοκαιρίας και πήγαν αναγκαστικά σήμερα. Έχουμε μια επιστολή από τον Πολιτιστικό Σύλλογο προς την αδελφότητα Μονοδικιωτών της Αθήνας, το Διοικητικό Συμβούλιο του Πολιτιστικού Συλλόγου Μονολιδίου, με την ευκαιρία της κοπής της πίτας σας, αλλά και των 50 χρόνων από την ίδρυσή της, αδελφότητα σας εύχεται από καρδιάς χρόνια πολλά, ευτυχισμένος και δημιουργικός ο καινούριος χρόνος, να έχετε δύναμη, υγεία και ευτυχία, ατομική και οικονομική και οικογενειακή, και να μην χάσουμε την ελπίδα ότι μετά τις δύσκολες στιγμές που περνάει σήμερα ο τόπος μας θα έρθουν καλύτερες μέρες για όλους και κυρίως για τα παιδιά μας και για τα εγγόνια μας, διότι αυτά είναι η ελπίδα και το μέλλον της Ελλάδος. Όσο για τα 50 χρόνια της αδελφότητας, σας ευχόμαστε να τα εκατοστήσετε. Θέλουμε επίσης να σας διαβεβαιώσουμε ότι ο Πολιτιστικός Σύλλογος είναι πάντα πρόθυμος και ανοιχτός σε κάθε επικοδομητική συνεργασία με την αδελφότητα για το κοινό καλό και το συμφέρον του χωριού μας. Ο πρόεδρος Ανδρέας Τάτσης, ο γραμματέας Νίκος Τασινός. Ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας θέλει να απευθύνει ένα χαιρετισμό και μια μικρή ενημέρωση για τα προβλήματα του τόπου μας. Έχει το λόγο ο κύριος Λαναράς. Γειτόνες, συγχωριανοί, συμπατριώτες. Θα ήθελα να σας ευχηθώ καλή χρονιά, ευτυχισμένο και δημιουργικό το 2013, παρόλα τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν, τα οικονομικά που ζει η ελληνική κοινωνία. Θα ήθελα να συγχαρώ το Προεδρείο εδώ για την εκδήλωση αυτή, διότι πράγματι, επειδή ασχολούμαι χρόνια με τα κοινά εδώ των συλλόγων, των πολιτιστικών συλλόγων της περιοχής των Κυπέρκων, έχει συνέπεια, έχει οργάνωση, έχει παρουσία και είναι ένα διοικητικό συμβούλιο που πάντα συμμετέχει στα προβλήματα γενικότερα της περιοχής. Και θέλω όχι μόνο να τα εκατοστήσω η αποδημία εδώ των συλλόγων
της Υπήρου, των Τζομέρκων τέλος πάντων και του Μολυθίου, αλλά να τα χιλιάσει. Γιατί υπόψη ότι η Ομοσπονδία είναι η συνέχεια του πατριωτικού συνδέσμου των Τζομερκετών που ιδρύθηκε, υπάρχει το καταστατικό από το 1917. Λοιπόν, συμπατριώτες, εγώ ήθελα να σας πω το εξής, όσον αφορά το φράγμα του Αγίου Νικολάου. Από ό,τι φαίνεται, το θέμα αυτό έχει τελειώσει. Βέβαια, πάντα βρισκόμαστε σε επιφυλακή από διαβιβάσεις που έχουμε. Από την περσινή μεγάλη συγκέντρωση που κάναμε με παρουσία στη Βουλή και ήρθε και ο Παπακοσταντίνου με παρουσία όλων των βουλευτών Ιωαννίνων και Άρτας. Στη Βουλή κάναμε τη συζήτηση αυτή, ήταν ο Δήμαρχος Τζομέρκων, ήταν εκπρόσωπο από το Σύλλογο Προστασίας Αράχου, από το Δήμο Κεντρικών Τζομέρκων, από το Δήμο Αρτέων, όλοι ήταν αντίθετοι και από τον Περιφερειάρχη τον Αλέκο τον Καχρημάνη είχαμε επιστολή και μας λέει ότι είμαι αντίθετος στην κατασκευή φράγματος στον Άγιο Νικόλαο. Λοιπόν, από ό,τι φαίνεται έχει τελειώσει αυτό το θέμα και από άλλες πληροφορίες που έχουμε μέσα από το Υπουργείο Περιβάλλοντος κλπ. Λοιπόν, και ένα δεύτερο θέμα, η Ομοσπονδία ύστερα από ενέργειες που έκανε και μας βοήθησε ο Δήμαρχος, ο παλιός ο Δήμαρχος, ο Βασίλης Οχίτας, μας έδωσε μια ενίσχυση εκεί και ο Δήμαρχος του Ξεροβονίου. Κάναμε μια μελέτη και από το ΕΣΠΑ χρηματοδοτήθηκε με 1 εκατομμύριο περίπου ευρώ και θα γίνει το μονοπάτι από τη γέφυρα Ψαρή μέχρι τη γέφυρα Πλάκας. Το παραράκτιο μονοπάτι. Αυτό το μονοπάτι θα είναι για περπάτημα και όπως καταλαβαίνετε δημιουργούνται και άλλες προϋποθέσεις για ανάπτυξη της περιοχής, για κάποια καφενεία, δεν ξέρω τι μπορεί να δημιουργηθεί εκεί. Και αυτό το μονοπάτι θα είναι μονοπάτι αναψυχής, μονοπάτι περπατήματος και όπως καταλαβαίνετε, αν θα έρθει ένα πούλμα με 50 ανθρώπους, κάπου πρέπει να κοιμηθεί, κάπου πρέπει να φάει, κάπου πρέπει να πιει καφέ. Λοιπόν, αυτό θα βοηθήσει την ανάπτυξη της περιοχής. Λοιπόν, αυτά, τώρα κάνω μια άλλη προσπάθεια προκειμένου να δημιουργηθεί χειροδρομικό κέντρο στα Θοδόγυνα. Υπάρχει μελέτη, το παλεύουμε, θα δούμε αν βγάλουμε λεφτά από το ΕΣΠΑ, ενδεχομένως να το πετύχουμε. Θα πέσουμε βέβαια και το Δήμαρχο και την Περιφέρεια Ιωαννίνου. Εγώ αυτά ήθελα να σας πω και έχει χορό και πίτα η Πλατανούσα και ευχαριστώ πολύ το Προεδρείο εδώ που μόλις το λόγο. Καλή χρονιά σας έχουμε και σας καλώ να έρθετε κάτω στην Πλατανούσα που έχουμε στο Μπουρνάλι, σε μια ταβέρνα στο Μπουρνάλι. Καλή χρονιά σας εύχομαι. Από τα ιδρυτικά μέλη που το Μάρτιο στις 15 Μαρτίου του 1963 ξεκινήσαν έναν αγώνα στον οποίο και βγάλαν εις πέρας πολύ γρήγορα με τη βοήθεια όλων των πατεράδων μας, των παππούδων μας και σήμερα μαζί μας βρίσκονται μόνο δύο. Είναι ο Σπύρος ο Τάτσης, ο οποίος ήταν και ο πρώτος πρόεδρος της αδελφότητας. Εδώ έχω την πρώτη πράξη από τα ιδρυτικά μέλη που είναι και τα ονόματά τους. Αν θέλετε, καλό θα ήταν να τους αναφέρουμε έτσι για να θυμούνται οι παλιοί και να μαθαίνουν οι νέοι. Ένα είναι σήμερα την 15η Μαρτίου 1963 συνήλθον επί της ιδίου δώρου αριθμός 8 στο κατάστημα του κυρίου Σπυρίδου Νοστάτσι του Θεοδόρου η κάτωθη κάτοικη μονολιθείο ήτινης διαμένουση εν Αθήνες Πειραή και περιχώρης η σκηνήν σύσκεψη με σκοπόν την ίδρυση αδελφότητας του εκ της κοινότητας μονολιθείου καταγωμένων και διαμενόντων ως άνω. Μία σύντομον και εν μέσω πατριωτικού ενθουσιασμού και εξάρσεως συνομιλία ομοφόνος συνεμφώνησαν την ίδρυση της ως άνω αδελφότητας. Ιδρυτικά μέλη Σπυρίδων Θεοδόρου Τάτσης,
Χρήστος Βασιλείο Κοντογιάννης, Γεώργιος Δημητρίου Τάτσης, Παντελής Ηλίας Τεργίου, Ιωάννης Κωνσταντίνο Μερέκος, Νικόλαος Δημητρίου Τάτσης, Απόστολος Ανδρέα Τάτσης, Κωνσταντίνος Δημητρίου Τούλης, Παντελής Θεοδόρου Τάτσης, Βασίλειος Λεωνίδας Τεργίου, Ηλίας Χρήστου Μέγας, Νικόλαος Σπύρος Τεργίου, Γεώργιος Χρήστου Τεργίου, Γεώργιος Βασιλείου Τάτσης, Αθανάσιος Ηλίας Τεργίου, Δημήτριος Κωνσταντίνος Τούλης, ο Μπέης, για να μην μπερδεύετε τον. Σωτήριος Ευτιμίου Τάτσης, Μιλτιάδης Χρήστου Στασινός, Στέφανος Δημητρίου Τούλης και Νικόλαος Χρήστου Μέγας. Αυτοί είναι οι 20 που είναι τα ιδρυτικά μέλη που δημιουργήσαν την 15η Μαρτίου του 1963. Εγώ θα έλεγα ο Σπύρος ο Τάτσης, ο πρώτος ο πρόεδρος, μια ευχή να κάνει, ένα χαιρετισμό να απευθύνει. Εγώ ευχαριστώ το Προεδρείο που ανέλαβε αυτή την πρωτοβουλία για να επιθυμήσει, ας πούμε, την ίδρυση της αδερφότητας και τη εύχομαι να τα εκατοστήσει η αδερφότητα. Μέχρι εδώ πήγαμε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Και ο Γιώργος ο Στεργίου, ο ακούραστος εργάτης της αδελφότητας, ένα χαιρετισμό. Ένα χαιρετισμό, γιατί είναι ακούραστος εργάτης. Εγώ θα σας συγχωρήσω σαν παλιό Σπύρο του Τάτσι και θα σας ευχαριστήσω για όσα προμηθευτήκατε για να δώσετε εδώ σε αυτόν τον σύλλογο να πάρουμε αυτή τη μάντρα να μπούμε μέσα. Εγώ αυτά ξέρω να πω. Φέραμε και το τσεπράκι το χωριό, φέραμε και τα λαχανότητα από το χωριό, αυτά που ξέρω, κάναμε και πυρομάδα. Γιώργο, πες πώς πηγαίναμε Περιστέρι και Πάκια. Εκεί δεν είναι τίποτα. Για ετούτα. Αυτή μονάχα τα βλέπουμε τώρα και δεν αυτά. Ξεκινήσαμε 500 δραχμές είχε ο σύλλογος. Και ξέρεις τι μου είπε ο πρόεδρος τότε, λέει θα σου δώσω εγώ, μου λέει, οι πεταγές από τη δουλειά για να ξεφρυωθείς. Και ξέρω κι εγώ, μετά μου λέει, α, είναι ο πρόεδρος, ο Παπαντρέου, λέει, δεν με δικαιολογεί. Οι πεταγές για να ξεφρύσω ήταν 3 εκατομμύρια, το δώσαμε να τα αγοράσουμε εδώ. 500 δραχμές ο σύλλογος. Και ξεκινάμε πολλές σωτήλα για χρονιά, πήγα στους αδερφούς και ήρθα για χρονιά. Ναι, και τι θέλεις, αλεύρι λεφτά, όχι αλεύρι έχω λίγο αλλά ένα φράγκα λέει και μου λέει, άμα είναι φράγκα, αλεύρι δεν έχω να σου δώσω. Τέλος μου έδωσε ο άνθρωπος. Πήγα και σε κάτι άλλο και μου είπα να ακόμα δεν έχουμε σκεφτεί τι θα κάνω. Ο Θεός σας έχει καλά. Του πήραμε αυτό, μαζέψαν κάτι λίγα λεφτά, του πήραμε αυτό, του λέω όποιος έχει λεφτά στην τράπεζα, ας τα βάλει εδώ και ό,τι πήρα από τράπεζα, τι το έχω πήρα από τράπεζα, εγώ θα τα δώσω. Έχει το λόγο. Πώς, ναι.
Λίγο ησυχία πάμε. Λεκτή μας καλεσμένοι, φίλες και φίλοι της αδελφότητας Μονολιθιωτών, αγαπητά μας μέλη, προσωπικά αισθάνομαι ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση σήμερα που ξαναβρισκόμαστε και είμαστε εδώ όρθιοι και αυτό το μήνυμα το δικό μου θέλω να απευθυνθεί σε όλους μας. Γιατί η ξενιδιά και η ορφανιά και η πίκρα και η αγάπη τα τέσσερα συναντήθηκαν σε αυτό το χώρο που ζούμε εμείς τώρα και είναι και ιδιόκτητος. Θέλω να πω μόνο ότι ύστερα από τόσα ωραία λόγια που ακούστηκαν, ο δικός μου λόγος δεν χρειάζεται να πω τίποτα άλλο. Μπροστά σε μια τάβλα στρωμένη που σε λίγο θα γεμίσει από πιο αχνιστά ακόμα και καλύτερα από τα δικά σου Γιώργο τα καβουρλιστά πατατάκια που τα υπόλοιπα. Θα ήταν προτιμότερο εγώ να πω μόνο ευλόγησον την βρώση και την πόση. Γιατί δεν χρειάζεται περισσότερο κούραση σε όλους. Όμως επιτρέψτε μου μια μόνο προσωπική έτσι επιθυμία. Βλέποντας σήμερα ένα βίντεο με όλα τα παλιά που πέρασαν από την πλάτη μας, του Μονολιθίου, των ανθρώπων μας, των ανθρώπων που έφυγαν από κοντά μας και ήταν μέχρι χθες εδώ σε αυτό το χώρο πρωταγωνιστές και πρωτεργάτες, ένιωσα τόση συγκίνηση που βοήθηκα και λέω ας τα έγραψα όλα αυτά, ας κουράστηκα τόσο πολύ, δεν θέλω να τα διαβάσω και θέλω να κοιτάξω τους φίλους μας, τους Μονολιθιώτες της Αγίας Τριάδος και όλων των ταξιδιωτών και εξαιρετημένων Μονολιθιωτών να τους κοιτάξω στα μάτια και να πω ότι κρατηθείτε όρθιοι και ζωντανοί και εσείς και τα σπίτια σας να σμίγουμε μόνο σε χαρές και τίποτε άλλο. Σήμερα θέλω λοιπόν να ξαναγυρίσουμε σε εκείνα τα δύσκολα χρόνια που η πατρίδα μας περνούσε, όχι σαν τις σημερινές βέβαια, καταιγίδες πολύ μεγάλες. Όμως ο κόσμος για να επιβιώσει και να ζήσει στα χωριά αναγκάστηκε να ξενιδευτεί. Όλοι ξέρουμε τη βρεσούλα στο μαχαρά του χωριού μας, όσα είδε και πόσα άκουσε από τους ανθρώπους που τους κατεβοδώνανε πίσω οι μανάδες και οι γιαγιάδες για να φύγουν για την ξενιδιά. Εκεί περίσσεψαν τα δάκρυα, έτρεχαν και τα μαντήλια έπιναν, λέει ο ποιητής, και δεν χόρτηκαν. Όμως καταφέραμε σε όλα τα μέρη του κόσμου που βρεθήκαμε να σταθούμε όρθιοι σαν Μονολιθιώτες. Και το σπουδαιότερο απ' όλα, κρατήσαμε το δέσιμο και τους δεσμούς που είχαμε μεταξύ μας τους ψυχικούς και συγγενικούς και εδώ στην Αθήνα. Παρόλες τις δυσκολίες, παρόλα τα μικροπροβλήματα και τις όποιες αντιδικίες που παρισέφρισαν πολλές φορές σαν τσιμπούρια και σαν κουνούπια ανάμεσά μας και δεν μας έκαναν καλό και σήμερα αυτή την ώρα τουλάχιστον όλοι το ξέρουμε και είπαμε ότι όχι, δεν ξαναχρειάζεται διχασμός άλλος μεταξύ μας. Πρέπει σε αυτόν τον τόπο που βρισκόμαστε να τα αφήσουμε όλα στην άκρη, να ανοίξουμε την πόρτα και να βρεθούμε οικογενειακώς μεταξύ μας και να πούμε μια καλή καλημέρα και σε εμάς και σε εκείνους που μας βλέπουν από πάνω. Μια άλλη κουβέντα μόνο ήθελα να πω και είναι ευχάριστο σήμερα που ανάμεσά μας βρίσκονται πολλά νέα παιδιά. Και αυτό είναι πολύ παρήγορο που σημαίνει ότι και τον ενθουσιασμό τον δικό τους θέλουμε να τον αξιοποιήσουμε και την πείρα τη δική μας να την αξιοποιήσουν τα ίδια τα παιδιά. Αναλαμβάνουμε σε λίγο την ευθύνη και την πορεία αυτού του συλλόγου Αδελφότητας Μονολιθιωτών η Αγία Τριάδα, που καλή της ώρα συμπληρώνουμε σήμερα τα 50 χρόνια. Εύχομαι, εγώ θα πω μόνο την ευχή και ας γελάσετε, τα υπόλοιπα 50 χρόνια να είμαστε πάλι εδώ και να γιορτάζουμε κάθε χρόνο δεκαετία. Πολύ για μένα, πολύ συγκινητική, γιατί το μυαλό μου πάει πολύ πίσω σε εκείνους που καθόμαστε εδώ έξω, γωνία-γωνία, και σε εκείνους που ήμασταν στην πλατεία Βάθες και στη οδό Δώρου του Σπύρου του φίλου μας. Λοιπόν, και λέγαμε, τι κάνουμε ρε παιδιά εμείς, όλα τα χωριά κάτι κάνουν, όλα κουνιούνται, εμείς θα μείνουμε έτσι, μόνο με την παγίδα στα χέρια και με τα μπουρτσάκια, τι θα κάνουμε. Και μετά ξεκίνησε ο αγώνας αυτός για να γίνει μια αδελφότητα, ένας σύλλογος. Έγινε η αδελφότητα, ονομάστηκε Αγία Τριάδα και σήμερα μπορούμε εμείς όλοι άλλοι να είμαστε περήφανοι για τον αγώνα εκείνων των ανθρώπων. Και ας είναι και μας βλέπουν και μας ακούνε εκεί που βρίσκονται. Δεν θα τους ξεχάσουμε και σήμερα και αυτούς τους θυμάμαι γιατί τους ανήκει αυτή η μέρα. Δεν θέλω να σας κουράσω πολύ περισσότερο. Θέλω μόνο να ζητήσω από τα νέα τα παιδιά ενθουσιασμό
πρωταγωνιστικό στυλ και ρόλο εδώ μέσα και εμείς οι παλιότεροι θα είμαστε κοντά τους για οτιδήποτε να τα στηρίξουμε. Όχι να τρέχουμε και να φωνάζουμε και να οργανώνουμε ανά την Ελλάδα όλες τις άλλες εκδηλώσεις. Και για τον τόπο μας να μην μπορούμε να προσφέρουμε. Όχι. Εγώ τουλάχιστον είμαι διατεθειμένος και προσφέρομαι, το λέω δημοσίως, άλλη μια φορά για να βοηθήσω αυτό το σύλλογο η πόρτα να είναι πάντα ανοιχτή. Και τα κλειδιά παρμένα, μου πάρει. Λοιπόν, να μην σας κουράσω εγώ περισσότερο. Να ευχηθώ. Πάντα να σμίγουμε σε χαρές εδώ μέσα, να εκφράσω την αγάπη μου και τη συγκίνησή μου, γιατί ειδωθήκαμε πάλι εδώ, είμαστε όλοι ζωντανοί και όρθιοι και να ξανασμίξουμε όποιος σύλλογος, όποιο διοικητικό συμβούλιο αναλάβει τη διοίκηση του συλλόγου, να ξέρει ότι το σπουδαιότερο από όλα είναι η επιστράτευση όλων των μεροληπτικών. Σε όποιο μέρος του κόσμου και αν βρίσκονται. Μονολίθι υπάρχει παντού, σε όλα τα μέρη του κόσμου. Βρήκα και στην Τουρκία στους Κωνσταντινούπολη εκεί, μονολιθιώτες ακόμα. Βρήκα και στη Γερμανία παντού. Παντού υπάρχει. Σπόρος δεν κόσμος. Άρα γιατί να μην τον αξιοποιήσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ και συγγνώμη να σας κουράσω. Να λειτουργεί Σαββατοκύριακο για το τρίτο κομμάτι είναι για τα ιδρυτικά μέλη και ο πρόεδρος θα πάει από εκεί. έχω ξαναπούμε για τον Ολαφού. Για τον Ζάκαρα. Αυτό είναι δικό σου. Για τα ιδρυτικά μέλη, όλα τα άλλα άστα σε εμάς.